Είμαι η Πανωρέα Ξουνέλου. Είμαι ο Πετράτος Μαρίνος. Θα σας παρουσιάσουμε το κέντρο αστέγων στο Δήμο Ηλίου χρησιμοποιώντας μεθόδους εξοικονόμησης ενέργειας. Πρώτα όμως θα μιλήσουμε λίγο για το θέμα των αστέγων. Άστεγος είναι αυτός εδώ άνθρωπος. Μέχρι στιγμής θεωρούσαμε ότι άστεγος ήταν κάποιος ο οποίος είναι μετανάστης, κάποιος ο οποίος είναι τοξικομανής, κάποιος ο οποίος είναι περιθωριακός ή κάποιος ο οποίος είναι ψυχικά ασθενής. Το προφίλ των αστέγων έχει αλλάξει όμως. Πια ένας άστεγος μπορεί να είναι ένας πρώην συνάδελφός μας, ένας πρώην γείτονάς μας, ένας φίλος μας ή ακόμα και ένας συγγενής μας. Γι' αυτό η ανάγκη των αστέγων αυτή τη στιγμή είναι άμεση. Χρειάζονται άμεσα σύντηση, πεινάνε και κρυώνουν. Η αντίδρασή μας σε αυτό το πρόβλημα είναι να περνάμε από δίπλα τους και να κάνουμε ότι δεν τους βλέπουμε. Η κατάληξη αυτής της αντίδρασης είναι μια γυναίκα με 2 παιδιά, επειδή έχασε τη δουλειά της, να αυτοπυρβοληθεί. Βλέπουμε αυτή τη γυναίκα, έγινε το 2009. Η απάντησή μας λοιπόν σε όλη αυτή την κατάσταση είναι η δημιουργία ενός πολυχώρου. Δεν αρκεί να φιλοξενηθούν αυτά τα άτομα σε ένα κτίριο το οποίο θα καλύπτει μόνο τις βασικές τους ανάγκες. Καλύπτοντας μόνο την ανάγκη τους για τροφή, προσωπική υγιεινή και ύπνο, συντηρούμε το πρόβλημά τους. Δίνουμε μια απλή παράταση ζωής. Εμείς αυτό που θέλαμε ήταν να δημιουργηθεί μια πιο ολοκληρωμένη λύση. Έτσι, εντάξαμε στο κτίριο πέρα από αυτούς τους χώρους αίθουσες εκπολιτιστικού χαρακτήρα, οι οποίες είναι ανοιχτές προς το κοινό. Στόχος μας είναι η επίτευξη της αλληλεπίδρασης ανάμεσα στους πολίτες που θα επισκέπτονται το κτίριο και στους φιλοξενούμενους του κτηρίου, δίνοντας έτσι την ευκαιρία, τα εφόδια και την ελπίδα στους φιλοξενούμενους να ορθοποδήσουν και να επανενταχθούν στο κοινωνικό σύνολο όσο πιο μαλά γίνεται. Και ενώ θα βλέπετε εσείς τη δημιουργία του κτηρίου μας, θέλω να σας μιλήσω για 2 προβλήματα που είχαμε από την αρχή της πτυχιακής. Το πρώτο πρόβλημα που προέκυψε ήταν ο ΝΟΚ. Στον νέο οικοδομικό κανονισμό και συγκεκριμένα στο άρθρο 4, όπου αναλύονται οι κατηγορίες των κτηρίων, δεν εντάσσεται σε καμία κατηγορία το κέντρο αστέγων. Δεν εντάσσεται ούτε στην κατηγορία της κοινωνικής πρόνοιας, ούτε στην κατηγορία της προσωρινής διαμονής. Προφανώς, επειδή ως τώρα δεν είχε παραστεί ανάγκη δημιουργίας ενός τέτοιου κτηρίου, υπάρχει αυτό το νομοθετικό κενό. Ωστόσο, θεωρούμε ορθό να υπάρξει μια αλλαγή στο ΝΟΚ, ώστε να υπάρχει δυνατότητα υπέρβασης των όρων δόμησης κατά το σχεδιασμό ενός τέτοιου κτηρίου, ώστε να μπορούν να φιλοξενηθούν περισσότερα άτομα. Αυτό ήταν το πρόβλημά μας, καθώς αναγκαστήκαμε να συμπιέσουμε τους χώρους για να φιλοξενήσουμε όσο περισσότερους μπορούμε. Το δεύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε ήταν ότι δεν υπάρχει κανένα επίσημο στατιστικό στοιχείο που να αναφέρεται στο κοινωνικό προφίλ και στον αριθμό αυτών των ατόμων για το Δήμο του Ηλίου. Έτσι, ήρθαμε σε επαφή με ιερέα ενορέα του Δήμου που οργανώνει συσίτια και ύστερα από την έρευνα που πραγματοποιήσαμε, μπορούμε να σας γνωστοποιήσουμε ότι το 60% αυτών των ατόμων είναι οικογένειες, το 20% ζευγάρια και οι υπόλοιποι είναι μοναχικά άτομα. Έτσι προέκυψαν και οι 3 διαφορετικοί τύποι δωματίων που έχουμε: το δωμάτιο των οικογενειών, των ζευγαριών και των μοναχικών ατόμων. Ακολούθησε η χωροθέτηση αυτών των δωματίων στο κτίριο και έτσι το κέντρο αστέγων είναι σε θέση να φιλοξενήσει 118 άτομα. Ωστόσο, έχει προβλεφθεί και χώρος προσωρινής διαμονής για έκτακτες περιπτώσεις, για τον οποίο θα σας μιλήσει ο Μαρίνος. Ο χώρος προσωρινής διαδρομής ή αλλιώς χώρος έκτακτης ανάγκης είναι χώρος τον οποίο δημιουργήσαμε, διότι σκεφτήκαμε ότι κάποια στιγμή ο χώρος καταρχάς χωράει 118 άτομα. Κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστεί 119 άτομα, οπότε κάπου θα έπρεπε να χωρέσει και αυτός ο άνθρωπος που θα έχει άμεση ανάγκη για σύντηση. Οπότε φτιάξαμε ένα χώρο με 50 κλίνες και κοινό δωμάτιο και κοινό WC, για το λόγο ώστε όταν κάποιο άτομο από τα 118 προχωρήσει πια στην κοινωνία, να μπορεί και αυτό να ζήσει υπό τις συνθήκες που ζούσε και το προηγούμενο άτομο. Δηλαδή, οι συνθήκες σε εκείνο το δωμάτιο δεν είναι ίδιες και το ίδιο ευνοϊκές, αλλά του δίνεται η ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα μπορέσει να επανενταχθεί και αυτό στην κοινωνία ομαλά. Εδώ πέρα βλέπουμε τον β' όροφο. Έχουμε τοποθετήσει δωμάτια μόνο για μοναχικά άτομα στον β' όροφο. Θα εξηγήσουμε μετά τι εννοούμε με τον όρο μοναχικά άτομα. Έχουμε τοποθετήσει 2 εργαστήρια καθώς και ένα εκκλησιακό χώρο. Στον εκκλησιακό χώρο θα παρουσιάζονται οι δημιουργίες που γίνονται στα εργαστήρια, ώστε κάποιος επισκέπτης του κέντρου αστέγων να μπορεί με ένα αντίτιμο να βοηθήσει, να αγοράσει το έκθεμα και να βοηθήσει έτσι στην συντήρηση του κέντρου αστέγων. Σκίαση κατά τους τωρινούς μήνες για τις ώρες 8.30 και 3.30, όπως βλέπουμε στο ηλιακό διάγραμμα, έχει προβλεφθεί για την νότια όψη του κτηρίου.
με συγκεκριμένα σχεδιασμένα από εμάς οριζόντια σκιέστρα. Η νότια πλευρά, όπως θα δείτε, έχει καμπύλα τμήματα, χαρακτηρίζεται από αυτά, που δεν είναι απλώς μια αρχιτεκτονική πρόταση, αποτέλεσε και την ιδανική βιοκλιματική λύση για εμάς, για να μην σκιάζεται κανένα μέρος του κτηρίου κατά τη διάρκεια της ημέρας. Στη δυτική πλευρά του κτηρίου έχουν τοποθετηθεί η αλλοστάσια διπλά η αλλοστάσια με διάκαινο αέρα, ώστε να έχουμε καλύτερη υπομόνωση και καλύτερη θέρμανση του χώρου. Επίσης, έχουν τοποθετηθεί κάθετα σκίαστρα για να αποφύγουμε την υπερθέρμανση στους θερινούς μήνες. Τα συγκεκριμένα τα κάθετα σκίαστρα χειρίζονται με τηλεχειρισμό. Η βόρεια όψη του κτηρίου, μια εντελώς διαφορετική όψη αρχιτεκτονικά από ό,τι έχουμε δει ως τώρα, βλέπετε να τοποθετούνται και εδώ οριζόντια σκιέστρα, παρότι δεν χρειάζεται σκίαση στη βόρεια όψη. Αποτελούν απλώς ένα αρχιτεκτονικό στοιχείο και βλέπετε ότι έχουν διαφορετική σχεδίαση από αυτά της νότιας όψης, καθώς θέλουμε να συνάδουν με το στυλ του κυβισμού που έχουμε στη βόρεια όψη. Επιπλέον, έχουμε τοποθετήσει ένα φυτεμένο δώμα. Το επιλέξαμε να έχει πάχους 1 μέτρου, δηλαδή να είναι εντατικού τύπου, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να αντέξει βάρος φόρτισης έως 250 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο. Αυτό αφενός ενισχύει τον βιοκλιματικό χαρακτήρα του κτηρίου μας, αφετέρου δε ενισχύει και την όψη και την αισθητική άποψη του κτηρίου μας. Το φυτεμένο δώμα είναι βατό και για τους επισκέπτες, καθώς και για τους φιλοξενούμενους του κέντρου αστέγου. Μόλις τοποθετήθηκε η γέφυρα που ενώνει το δεύτερο όροφο με την κύρια κλίμακα, υπάρχει αντίστοιχη για τον πρώτο όροφο. Βλέπουμε και το μεταλλικό σκελετό, πάνω στον οποίο θα στηριχτεί το ιαλοστάσιο που στεγάζει το ηλιακό έθριο του ισογείου και το ιαλοστάσιο που στεγάζει τις γέφυρες και την κεντρική κλίμακα. Και εφόσον ολοκληρώθηκε η δημιουργία του κτηρίου, μπορούμε να περιηγηθούμε στο εσωτερικό των χώρων. Θα ξεκινήσουμε από το υπόγειο. Το υπόγειο το χωρίζουμε σε 2 ζώνες. Στους βοηθητικούς χώρους, όπως τα πλυντήρια για παράδειγμα, και στις αίθουσες που θα είναι ανοιχτές προς το κοινό και έχουν ψυχαγωγικό και επιμορφωτικό χαρακτήρα. Το υπόγειο, όπως βλέπετε, είναι υπορυψωμένο και είναι περίπου 1443 τετραγωνικά μέτρα. Έχουμε 3 αίθουσες που θα είναι ανοιχτές προς το κοινό. Θα ξεκινήσουμε βλέποντας μία από αυτές και συγκεκριμένα το εργαστήριο χαρακτικής. Έχουμε 3 εργαστήρια συνολικά στο κτίριο. Στα εργαστήρια θα παρακολουθούν μαθήματα οι φιλοξενούμενοι μαζί με τους πολίτες. Επιτυγχάνουμε έτσι την αλληλεπίδραση που χρειάζεται ανάμεσα σε αυτές τις 2 κοινωνικές ομάδες, ώστε να επανενταχθούν οι φιλοξενούμενοι στην κοινωνία ομαλά. Παράλληλα, τα εκθέματα που θα δημιουργούν οι φιλοξενούμενοι στο εργαστήριο θα τίθεται προς πώληση στον εκθεσιακό χώρο που βρίσκεται στον δεύτερο όροφο του κτηρίου. Και να βάλω μια ανωτελεία εδώ σε αυτό το θέμα για να λύσω την απορία που τυχόν έχει δημιουργηθεί σε κάποιους από εσάς. Προφανώς, ένας άστεγος δεν δύναται να διαθέτει αυτοκίνητο. Ο χώρος στάθμευσης που βλέπουμε αυτή τη στιγμή εξυπηρετεί τις ανάγκες των επισκεπτών του κτηρίου. Θα συνεχίσουμε βλέποντας 3 ακόμη αίθουσες βοηθητικές που υπάρχουν στο βόρειο τμήμα του υπογείου, ξεκινώντας από τα πλυντήρια. Επιλέξαμε να υπάρχουν κοινά πλυντήρια. Και αυτό γιατί θέλαμε να υπάρξει εξοικονόμηση χώρου, δεν τοποθετήσαμε δηλαδή ένα πλυντήριο για κάθε δωμάτιο, έτσι ώστε να φιλοξενήσουμε όσο περισσότερα άτομα μπορούμε. Το κτίριο έχει υπόγειο, ισόγειο, πρώτο και δεύτερο όροφο. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι δυνατόν ένα τέτοιο κτίριο να θερμανθεί μόνο βιοκλιματικά. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο έχει υπάρξει πρόβλεψη για χώρους δεξαμενής και λεβιτοστασίου. Και θα μπορέσω τώρα να σας αναλύσω επαρκώς τη σκέψη που είχαμε για τις αίθουσες που θα είναι ανοιχτές προς το κοινό, καθώς η αίθουσα προβολής ταινιών που βλέπουμε, αλλά και η αίθουσα ψυχαγωγίας που θα δούμε στη συνέχεια, είναι 2 τέτοιοι χώροι. Εδώ θα ψυχαγωγούνται οι φιλοξενούμενοι και οι πολίτες. Επιτυγχάνουμε έτσι την αλληλεπίδραση που χρειαζόμαστε για την επανένταξη των φιλοξενουμένων. Εργαζόμενοι εδώ θα είναι οι φιλοξενούμενοι, με εναλλαγές στα πόστα και στις βάρδιες. Οι πολίτες θα μπορούν να επισκεφθούν αυτούς τους χώρους έναντι χαμηλού αντιτίμου, πολύ μικρότερου από αυτό που έχουμε συνηθίσει στους αντίστοιχους ιδιωτικούς χώρους. Έτσι λοιπόν δίνουμε την ευκαιρία στους φιλοξενούμενους να μπορέσουν με αυτά τα χρήματα να συνεισφέρουν στα έξοδα λειτουργίας του κτηρίου, καθώς αυτό το κτίριο είναι δημοτικό και δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση ο Δήμος να επιβαρυνθεί κλιματικά. Έχουμε τοποθετήσει επιτραπέζια ποδοσφαίριση και αντισφαίριση στην αίθουσα ψυχαγωγίας που θα δούμε αυτή τη στιγμή, καθώς και ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Όπως
Όπως βλέπετε, υπάρχουν περιμετρικά του υπογείου ανοίγματα, καθώς είναι περιψωμένο, στο 1 μέτρο και τα 20 εκατοστά, τόσο όσο χρειάζεται δηλαδή για να φωτίζεται και να αερίζεται επαρκώς, χωρίς ωστόσο τα τετραγωνικά του να προσμετρώνται στη συνολική δόμηση του κτηρίου βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας. Υπάρχει όμως ένας χώρος που λόγω της θέσης του βρίσκεται στο κέντρο του υπογείου, τον βλέπουμε αυτή τη στιγμή, είναι η βιβλιοθήκη, δεν φωτίζεται. Γι' αυτόν τον λόγο έχει γίνει πρόβλεψη γυάλινης οροφής με υγρό στοιχείο, όπου οι διαφυλόμενες ακτίνες του ηλίου θα φωτίζουν την αίθουσα. Η βιβλιοθήκη θα χρησιμοποιηθεί ως δανειστική για τους δημότες και ως αναγνωστήριο για τα παιδιά που θα φιλοξενηθούν. Εξοικονομήσαμε και εδώ χώρο και δεν βάλαμε γραφεία σε κάθε δωμάτιο χωριστά. Έχει προβλεφθεί στο ισόγειο να υπάρχουν 2 εξωτερικές κλίμακες με 6 σκαλοπάτια και με αναβατόριο. Βλέπουμε τώρα την κλίμακα που βρίσκεται στην νότια όψη. Το αναβατόριο θα εξυπηρετήσει τις ανάγκες των ατόμων με κινητικά προβλήματα. Βλέπουμε τον προάβλιο χώρο του ισογείου. Το ισόγειο είναι 847 τετραγωνικά μέτρα σχεδόν. Έχουμε τοποθετήσει την κύρια κλίμακα στην νότια πλευρά και πέρα από την πρόβλεψη της κλίμακας έχει τοποθετηθεί και ανελκυστήρας χωρητικότητας 8 ατόμων, τον οποίο και βλέπουμε, για την ομαλή ανάβαση στους ορόφους. Βρισκόμαστε στο εσωτερικό του ισογείου και συγκεκριμένα στο ηλιακό έθριο. Βλέπουμε τη γυάλινη κατασκευή με το υγρό στοιχείο, την οποία ανέφερα στο υπόγειο, από κάτω δηλαδή βρίσκεται η βιβλιοθήκη, και τείχη τρόμποι οι οποίοι βοηθούν στο βιοκλιματικό χαρακτήρα του κτηρίου. Η αίθουσα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι το αναψυκτήριο, χωρητικότητας 48 σταθερών καθισμάτων, και στη συνέχεια θα δούμε και το εστιατόριο που έχει χωρητικότητα 50 σταθερά καθίσματα. Και αυτοί οι 2 χώροι είναι ανοιχτοί προς το κοινό. Δηλαδή, οι φιλοξενούμενοι εργάζονται εδώ και οι πολίτες μπορούν να επισκεφτούν αυτούς τους χώρους. Δεν θέλω να σας κουράσω περαιτέρω με αυτό. Να τονίσω ότι η αρχή μας ήταν κατά το σχεδιασμό να φιλοξενήσουμε όσο περισσότερα άτομα γίνεται. Γι' αυτόν τον λόγο εξοικονομούσαμε χώρο από όπου ήταν δυνατόν. Έτσι, τους βοηθητικούς χώρους του εστιατορίου και του αναψυκτηρίου επιλέξαμε να τους έχουμε κοινούς, παρότι δεν είναι λειτουργικό. Έτσι, το ταμείο και μπουφές που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, το παρασκευαστήριο και χώρος πλησίματος, είναι κοινά και δομήσαμε τα ελάχιστα τετραγωνικά που απαιτεί η ισχύουσα νομοθεσία βάσει των καθισμάτων που έχουν προβλεφθεί, έτσι ώστε να εξοικονομήσουμε χώρο και να τον χρησιμοποιήσουμε στους κοιτώνες του ισογείου. Οι κοιτώνες του ισογείου περιλαμβάνουν μόνο δωμάτια για οικογένειες. Θα δούμε ένα τέτοιο παράδειγμα για οικογένεια 2 παιδιών. Το δωμάτιο της οικογένειας των 2 παιδιών περιλαμβάνει ένα κρεβάτι τύπου κουκέτα για τα παιδιά για εξοικονόμηση χώρου. Επίσης, είναι το μοναδικό δωμάτιο που έχουμε τοποθετήσει καθιστικό, καθώς θέλουμε να ενισχύσουμε το αίσθημα οικογενειακής εστίας. Τώρα, στον πρώτο όροφο. Εδώ είμαστε στη γέφυρα που συνδέει την κεντρική κλίμακα με τον πρώτο όροφο, καθώς και τον β' όροφο το συνδέει. Ο πρώτος όροφος είναι γύρω στα 562 τετραγωνικά μέτρα. Έχουμε τοποθετήσει κοιτώνες όλων των ειδών, δηλαδή και για ζευγάρια και για μοναχικά άτομα, αλλά και για οικογένειες. Ένα παράδειγμα δωμάτιου ζευγαριού είναι αυτό που βλέπετε στην οθόνη. Είναι περίπου στα 12 τετραγωνικά το κάθε δωμάτιο για τα ζευγάρια. Εννοείται με αποχωρητήριο το κάθε ένα, δικό του. Επιπλέον, στον πρώτο όροφο υπάρχουν 3 γραφεία. Ένα γραφείο ψυχολόγου, ένα κέντρο υγείας, καθώς επίσης και ένα γραφείο νομικού συμβούλου, γιατί θεωρούσαμε απαραίτητο το νομικό σύμβουλο, ώστε να μπορέσει να επανενταχθεί στην κοινωνία ένας φιλοξενούμενος του κέντρου αστέγων με τη βοήθειά του. Στη συνέχεια έχουμε μία άποψη του εσωτερικού χώρου του εχθρίου, καθώς και τους τοίχους τρόμ. Είναι τοποθετημένοι στη νότια πλευρά, εννοείται. Ο τοίχος τρόμ, μέσω της θερμότητας από την ακτινοβολία του ήλιου και μέσω των θηρίδων που υπάρχουν πάνω στους τοίχους, μέσα από το γυαλοστάσιο, μεταφέρει τη θερμότητα μέσα στον εσωτερικό χώρο. Οι πυρίδες τους καλοκαιρινούς μήνες κλείνουν για την αποφυγή της υπερθέρμανσης. Συνεχίζουμε στον δεύτερο όροφο.
Έχουμε τον εκθεσιακό χώρο. Εδώ πέρα, όπως προείπαμε, θα μπορεί να έρχεται ένας επισκέπτης του κέντρου αστέγων, ώστε να αγοράσει με κάποιο αντίτιμο τις δημιουργίες του φιλοξενούμενου του κέντρου αστέγων και έτσι να βοηθήσει ενεργά στη συντήρηση του κέντρου αστέγων. Επιπλέον έχουμε 2 εργαστήρια, 3 συνολικά εργαστήρια. Αυτά τα 2 είναι στον 4ο όροφο, ένα εργαστήριο ζωγραφικής και ένα εργαστήριο κεραμικής. Θεωρούσαμε ότι ο φωτισμός δεν επαρκούσε μόνο από τα γυαλοστάσια και γι' αυτό τοποθετήσαμε μια γυάλινη ανοφή με υγρό στοιχείο, ώστε να ενισχύσουμε έτσι τον φωτισμό των συγκεκριμένων αιθουσών. Στη συνέχεια θα περάσουμε στα δωμάτια. Εδώ να αναφέρω ότι στα δωμάτια που είναι για μοναχικά άτομα, μοναχικά άτομα εννοούμε άτομα τα οποία δεν έχουν καμία συγγένεια μεταξύ τους. Δεν θα μπορούσαμε να δεσμεύσουμε χώρο για ένα μόνο άτομο. Έτσι καταφέραμε με τον τύπο μπουκέτας να χωρέσουμε 2 άτομα σε ένα δωμάτιο, έτσι ώστε να τοποθετήσουμε περισσότερα άτομα και λιγότερα δωμάτια. Το δωμάτιο των μοναχικών ατόμων έχουμε χωρέσει λοιπόν σε 8 τετραγωνικά 2 άτομα. Στη συνέχεια θα περάσουμε στο βατό φυτεμένο δώμα, όπως προαναφέραμε, μέσω της κεντρικής σκάλας που έχουμε τοποθετήσει. Στο βατό φυτεμένο δώμα έχουμε τοποθετήσει φιλοβόλα δέντρα, έτσι ώστε να καλύπτουν το έθριο. Επίσης έχει προβλεφθεί να τοποθετηθεί και κινητό οριζόντιο σκίαστρο πάνω από το έθριο για την αποφύγηση της υπερθέρμανσης. Επιπλέον, πέρα από την πλάστηση, έχουμε και ένα σύστημα rock bed, το οποίο είναι ένα γυαλοστάσιο στην ουσία, με τοποθετημένο από κάτω το γυαλοστάσιο κροκάλες. Οι κροκάλες με τη σειρά τους θερμαίνονται από τις ακτίνες του ήλιου και αυτές, με ειδικούς αεραγωγούς, μεταφέρουν θερμότητα στον εσωτερικό χώρο του κτηρίου. Και εδώ πέρα η αεραγωγή είναι κλειστή τους θερινούς μήνες. Στη συνέχεια περνάμε στον τελευταίο όροφο του φυτεμένου δώματος, μέσω του αλφαρόπου. Το φυτεμένο δώμα, πέρα από το βιοκλιματικό χαρακτήρα, μας δίνει και μια άλλη θετική στο κτίριο, όπου θα μπορεί ένας φιλοξενούμενος ή ένας επισκέπτης να ψυχαγωγείται στον συγκεκριμένο χώρο. Στο συγκεκριμένο χώρο υπάρχει και η γυάλινη οροφή του β' ρόφου, όπως που προαναφέραμε, για να φωτίζουμε πιο σωστά και περισσότερο τα 2 εργαστήρια που είναι ακριβώς από κάτω. Εδώ θα δούμε λοιπόν τη γυάλινη κατασκευή με το υγρό στοιχείο. Βρίσκονται τα εργαστήρια από κάτω. Είναι τη γέφυρα που βλέπουμε. Από κάτω λοιπόν βρίσκονται τα εργαστήρια. Και εφόσον ολοκληρώθηκε η παρουσίασή μας, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Εξαρχάκο για την αμέριστη βοήθεια που μας προσέφερε, τόσο στο να ολοκληρωθεί αυτή η εργασία, όσο και στο να αποκτήσουμε ένα νέο τρόπο σκέψης και νέες γνώσεις. Ευχαριστούμε και εσάς που μας ακούσατε.